Παλί. Δήλωση Γιάννη. Το χρόνο θα πάρω κύπελο. Θα πω στα επίσημη τα εντούρο, θα πάρω κύπελο. Πας για Βορείο Ελλάδος. Βορείο Ελλάδος είναι προπόνηση. Παγκόσμιο θέλω να πάω. Έλα Ρώση, έλα. Α, αυτός ξύστος είναι. Στη Μεγάλη Παναγία, θυμάσαι, του Μαρσάρι Άκαλα. Δεν τον θυμάσαι? Στη Μεγάλη Παναγία που Μαρσάρι. Α, δεν ήσουν εσύ, είχες μείνει λίγο πίσω. Τα Yamaha με τη μία περνάνε. 4,5 βράδυ. Να, βλέπεις. Ο άλλος την έκανε. Ναι, ζουλάρις. Ζούλα, Μάλλον αυτός, ναι, αυτός ο Ιτογιάννη θα είναι σίγουρα για να φύγει από εκεί. Εκεί το δεντράκι τώρα δεν το, ούτε καν το είδα εγώ όταν ανέβηκα. Το πήρα σβάρτο. Το κομμένο. Να, αυτό που είναι εκεί πέρα, εκεί τώρα. Ναι. Α, το κουτσούδο κάτω λες. Εκεί που είναι το μηχανάκι τώρα που κατεβαίνει αυτός. Ούτε εγώ το είδα. Ούτε καν φαίνεται, χωρίς φύλλα, γι' αυτό δεν φαίνεται. Τώρα το βλέπω. Εκεί στην ένταση να... δεν βλέπω. Δεν βλέπω τίποτα, ναι. Δεν στείνονται καλά. Έλα, στο ίδιο σημείο. Μάλλον έχει μαγνήτη εκεί. Μάλλον έχει μαγνήτη εκεί, σε τραβάει. Κάντε κανένα μοντάζ, Καλή θα βάλετε. Θα σ' αλλάξω χρώματα. Άντε, φτιάξει. Για να βραβήξουμε για τους εορασμούς. Εμένα με πετάει πολύ το φορτηγό, αλλά δεν έχω βαρθεί, βγαίνει... Μπα. Δεν ξέρω τι έχω κάνει, πολύ σκληρό, είδα να ακούσει. Σκοτώνει. Μας έφαγε. Κάτσε την άκρη, Μάρκο, κάτσε την άκρη. Έχει το νου σου, βέβαια, ναι. Το φτερό τώρα, το σπάσε, ή ήτανε, ποιος τον ξέρει. Μαλακετεράκι είναι μικρό. Όχι ρε, αυτή η γέφυρα έμεινε, εξαφανίστηκε το φτερό. Κάτσε να δούμε τα τσακάλια εκεί κάτω, δες τους. Το βέλαστη. Ναι, όχι, είδες που υπάρχουν και άλλοι πιο χάλια. Να, μπράβο. Πάρε το Yamaha τώρα σε εδώ. Τι λες, όλοι στο YouTube, όλοι αυτοί, φίλοι σου είναι.
Άιντε ξανά. Ξανά! Άιντε. Όλοι στο YouTube το βράδυ! Το βάζει πρώτο. Κοίτα με τι αέρα το ανεβαίνει, Τώρα πρέπει να είναι το πλήθος όλο. Την κάνανε οι άλλοι. Θα σε γελάσω. Αυτό είναι το πιτσιρίκι, ξέρεις, με το μικρό. Το μικρό το παιδάκι. Το παιδάκι δεν το βλέπεις εκεί πέρα με το 150. Το Yamaha, να. Τι είναι αυτό, 80ράκι είναι, τι είναι αυτό. Ναι ρε, μικρό είναι νομίζω, μικρούτσικο, ναι. Έτσι το είναι. Έτσι το είναι, βλέπεις. Μας τρελάνε. Μας τρελάνε. Να το. Να το. Φόρα. Φόρα θέλει. Φόρα. Κάτω γάμο. Ήρθες τελικά ρε παντομαλάκα. Δεν περιμένουμε. Το κατέβασε 300. Πρώτος ήταν. Τι πρώτα ρε, χάθηκε ρε. Χάθηκε, να άκουσε δρόμο και δεν εισηγείται. Όχι ρε, είσαι πρώτος.